Τι κάνεις? Είμαι καλά. Και... Εσύ τι κάνεις? Καλά κι εγώ. Πώς σε λένε? Βάλω. Θα μας βάλεις μετά, θα μας βάλεις. Πουλάκι. Τι κάνεις τώρα? Εγώ είμαι καλά. Και... Εσύ τι κάνεις? Καλά. Πώς σε λένε? Εγώ είμαι... Πώς σε λένε? Όχι, δεν ξέρω. Δεν ξέρεις πώς σε λένε? Όχι. Πώς σε λένε? Αλέκη Γιαλοπούλου. Κάγγελη είμαι. Και τι είσαι? Είμαι Κάγγελη. Ναι. Και πόσο χρονών είσαι? Είμαι... Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις. Όχι. Μήπως είσαι 3? Είναι. Πόσο είσαι? 3 ή 10? 10 είναι. 10 είσαι? Ναι. Μήπως είσαι 3? Είμαι 3. Τι? Είμαι Κάγγελη. Και τι κάνεις? Εγώ είμαι καλά. Οι υπολογιστές σου αρέσουνε? Μου αρέσουνε. Και θες να χαλάσουν οι υπολογιστές? Όχι. Θες να ρίξεις ιούς, να τους χαλάσεις? Όχι. Όχι. Κάνε. Θέλω βίντεο. Να βάζεις, ξέρεις? Θέλω. Και τι άλλο ξέρεις να κάνεις? Τι άλλο ξέρεις να κάνεις? Τέτοια. Να βάζεις τέτοια. Για βάλε τώρα ένα να σε δω. Σύμφωνα με το Κέντρο Ελέγχου και Πρόληψης Νοσημάτων, η μονάδα εντατικής νοσηλείας νεογνών του Παπαγεωργίου θα παραμείνει ανοιχτή αφού έγιναν οι απαραίτητες ενέργειες. Η λίμωξη υποχωρεί, τα βρέφη δεν κινδυνεύουν πλέον και οι γονείς δεν έχουν λόγο να ανησυχούν. Είμαστε στην Νικόδο και τώρα κυρίες και κύριοι και δυστυχώς είχαμε άλλη μια νύχτα δρόμου από τη θέση κακοποιών του σπίτια σε Παλίνια. Έβαλες? Τι έβαλες? Έβαλα νικέκι. Τα ίδια περιστατικά κάθε βράδυ τα ίδια. Το παιδάκι? Ναι, παιδιά. Είμαι φάκελ. Φάκελ. Τι είσαι? Φάκελ. Εδώ πες, στην κάμερα. Τι είσαι? Φάκελ. Αρετή. Αρετή.